Είμαι η Σουζάννα, ήμουνα μηχανογράφος μια ζωή. Έχω δουλέψει σε μεγάλες εταιρείες, μένω εδώ, έχω μια γάτα. Πώς τη λένε τη γάτα σας? Τη γάτα μου τη λένε Gigi Gigi. και είναι η συντροφιά μου. Εδώ και πόσο καιρό? Είναι 2 χρόνια τώρα που είμαστε συντροφιά με την Gigi, αλλά τον τελευταίο χρόνο εγώ αρρώστησα άσχημα. Έπαθα γάγκρενα από το διαβήτη και περιορίστηκα στους 4 τοίχους. Άρα άλλαξε η ζωή σας? Άλλαξε η ζωή τελείως, πολύ μοναξιά, πολύς ελεύθερος χρόνος για έναν άνθρωπο που είχε μάθει να είναι συνεχώς απασχολημένος. Και σε γρήγορους ρυθμούς? Και αρχίσαν οι δυσκολίες. Και βέβαια, εντάξει, αρχίσαν και οι δυσκολίες από τη στιγμή που δεν υπάρχει δουλειά, που δεν υπάρχει αυτό, αρχίσαν και οι δυσκολίες οι χρηματικές και όλα τα υπόλοιπα. Θέλω να μου πείτε λίγο πόσο άλλαξε η ζωή σας από τη στιγμή που έχει μπει η διακονία στη ζωή σας, οι εθελόντες της διακονίας. Η διακονία μπήκε στη ζωή μου δοκιμαστικά στην αρχή, αλλά τελικά μου πρόσφερε κάποια πράγματα τα οποία εγώ δεν τα περίμενα. Καταρχήν ότι αισθάνομαι ότι υπάρχουν άνθρωποι που με νοιάζονται. Και αυτό είναι πάρα πολύ βασικό σε έναν άνθρωπο που είναι μόνος του. Έπειτα και η παρεΐτσα και τα τηλέφωνα και αυτό δίνουν ένα άλλο νόημα σε μια μοναξιά. Άρα είναι πολύ σημαντικό αυτό για Είναι εσάς? πάρα πολύ σημαντικό και ένας άνθρωπος μόνος του θέλει ανθρώπους να μιλάει, θέλει ανθρώπους να συναναστρέφεται και όταν δεν έχει ο ίδιος κύκλο που όταν αρρωσταίνεις γενικά ο κύκλος μειώνεται σημαντικά, διότι όλοι κοιτάνε τις δουλειές τους, τις ασχολίες τους, τα γούστα τους και δεν έχουν χρόνο να ασχοληθούν με σένα, που έχεις λίγο παραπάνω χρόνο και δεν ξέρεις τι να τον κάνεις. Πείτε μου λίγο, πώς έρχονται εδώ οι άνθρωποι από τη διακονία, πώς νιώθετε όταν έρχονται εδώ, συζητάτε, κάνετε παρέα, Πάρα πολύ παρεΐστικα. Ναι. Γενικά οι κυρίες είναι πάρα πολύ συζητήσιμες και ευχάριστες. Εντάξει, φροντίζω κι εγώ να τις κάνω να περνάνε καλά, λίγο να γελάμε λίγο, γιατί εντάξει και χωρίς αυτό το να κάνεις μια κουβέντα απλά δεν έχει νόημα. Πρέπει λίγο να το διανθίσεις το θέμα, να το πλουτίσεις. Πείτε μου λίγο πόσο πιστεύετε ότι είναι σημαντικό αυτό που κάνει η διακονία, σαν διακονία, που προσφέρει στον κόσμο με τον εθελοντισμό. Πάρα πολύ σημαντικό. Πάρα πολύ σημαντικό, γιατί η μοναξιά, παιδιά, δεν αντέχεται. Δεν αντέχεται. Άμα ξέρεις ότι περνάει όλη μέρα και δεν έχεις έναν... Υπήρχαν μέρες που δεν μίλαγα. Εντάξει, πόσο να μιλήσεις με την Gigi. Της μιλάς, της λες 5 πράγματα, αλλά η Gigi δεν σου απαντάει να κάνεις ένα διάλογο. Κάποια στιγμή ξεχνάς να ακούς και τη φωνή σου, έτσι. Δεν είναι εύκολο. Τώρα όμως που θα πάρετε ένα τηλέφωνο και θα έρθουν εδώ κάποιοι άνθρωποι και ξέρετε ότι υπάρχει κάποιος που θα σας ακούσει, θα σας απαντήσει. Πώς έχει αλλάξει η ζωή σας από αυτό, η ψυχολογία σας? Πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Ξέρεις ότι δεν είσαι μόνος σου. Ξέρεις ότι μία μέρα, τη συγκεκριμένη μέρα, θα έρθουν 2 άνθρωποι εδώ, θα πεις 5 κουβέντες, θα αλλάξεις 2 απόψεις, θα σου πούνε 5 πράγματα από τον έξω κόσμο, γιατί... εντάξει, άλλο είναι να είσαι ένας άνθρωπος που βγαίνεις και έξω. Όταν είσαι ένας άνθρωπος καθυλωμένος μέσα σε ένα σπίτι, δεν έχεις προσλαμβάνωσες, περιμένεις από τους άλλους να σου πούνε τι γίνεται έξω από αυτό το σπίτι. Άρα είστε χαρούμενοι τώρα? Πάρα πολύ. Άρα η διακονία σας άλλαξε τη ζωή θετικά? Πάρα πολύ. Δεν είστε πια μόνοι? Σε σημαντικό βαθμό. Υπάρχει κάτι άλλο σημαντικό που θέλετε να μοιραστείτε μαζί μας όσον αφορά τη διακονία και το πόσο πολύ σας έχει βοηθήσει? Καταρχήν οργανώνουν δραστηριότητες και σε βγάζουν έξω, αλλάζουν λίγο και οι προσλαμβάνωσές σου. Και πέρα από αυτό υπάρχουν και άλλα άτομα που εξυπηρετεί η διακονία που μπορούμε να κάνουμε μία παρέα, ήδη βρήκαμε την κυρία Κατερίνα, η οποία μένει κοντά εδώ και η οποία ξέρει, επειδή είναι και εκείνη σε μία ίδια κατάσταση,
μπορεί να καταλάβει τι περνάω εγώ και εγώ μπορώ να καταλάβω τι περνάει η κυρία Κατερίνα. Το να μας συνδέσετε και να κάνουμε παρέα και να λέμε 5 κουβέντες ή να πηγαίνει μία στο σπίτι της άλλης είναι πάρα πολύ σημαντικό. Γιατί σου δίνει και κίνητρα να βγεις και λίγο έξω, γιατί αλλιώς πού και πώς. Εγώ αυτό που αντιλαμβάνομαι από αυτά που μας λέτε είναι ότι ουσιαστικά αυτό το τείχος που λέγεται μοναξιά τριγύρω, που πονάει και κλειδώνει τον άνθρωπο και τον κάνει να νιώθει πολύ μικρός, η διακονία ήρθε και σας το άλλαξε όλο. Ακριβώς. Σας έβγαλε έξω στο φως, από το σκοτάδι, Ακριβώς. σας έφερε σε επαφή με ανθρώπους και απλά είστε χαρούμενοι πια. Ακριβώς. Ακριβώς αυτό. Είμαι η Κατερίνα Μαρνέρα, είμαι 59 ετών και έχω σκλήρυνση κατά πλάκας εδώ και 5 χρόνια. Η ζωή μου μπήκε σε παύση, γιατί εγώ ποτέ δεν οδηγούσα και τα πάντα τα έκανα με τα πόδια. Τώρα δεν μπορώ να μετακινηθώ με τα πόδια εύκολα, είναι το πρόβλημα. Με έχει χτυπήσει εκεί η ασθένεια. Παλιά ασχολιόμουν με καλλιτεχνικά πράγματα, έφτιαχνα χριστουγεννιάτικα στολίδια που τα διαθέταμε στην αγορά από το Σεπτέμβριο, ξεκινούσαμε, έκανα βιτρό και κεριά. Τα κεριά ήταν κάτι που το άρχισα μόνη μου να ασχολούμαι και σιγά σιγά το βρήκα. Και το καλοκαίρι που διέθετα τα πράγματα και σε παζάρια, το καλοκαίρι που δεν υπήρχε δουλειά σε αυτό, ο κόσμος φεύγει για διακοπές και όλα αυτά, δούλευα στην εστίαση. Ήμουνα χειμερινή κολυμβήτρια. Τώρα όλα αυτά έχουν... Φέτος μπήκα στη θάλασσα μετά από 5 χρόνια. Τα κατάφερα. Λίγο πολύ η ζωή μου ήταν έτσι, σε κίνηση. Και άλλαξαν όλα μέσα σε... Ναι, άλλαξαν μετά τη διάγνωση, άλλαξαν όλα. Είχα ένα θέμα για 2 χρόνια με το πόδι μου το αριστερό. Όλοι με στέλνουν στους ορθοπαιδικούς, κανείς δεν είπε για να κοιτάξω για ένα νευρολόγο, μέχρι που είχα πρόβλημα και στο δεξιπόδι και διαγνώστηκα. Πώς έχει αλλάξει η ζωή σας από τη στιγμή που γνωρίσατε και τους εθελοντές της Διακονίας και γενικά, πώς μπήκε η Διακονία στη ζωή σας? Η νοσηλεία κατοίκων ερχόταν και μου είχε στείλει φυσιοθεραπευτή και κάναμε φυσιοθεραπείες. Κάποια στιγμή λοιπόν ήρθε και ψυχολόγος. Πέρσι το Σεπτέμβριο ήμουνα οργανικά πάρα πολύ άσχημα και φυσικά και ψυχολογικά. Το να είσαι μόνος σου σε ένα σπίτι, σαφώς όταν δεν είμαι καλά, δεν θέλω να βλέπω άνθρωπο. Οπότε το μόνο σου δεν είναι τελείως αρνητικό. Αλλά ο άνθρωπος είναι κοινωνικό. Και εγώ πάντα ήμουνα με κόσμο. Οπότε είναι πολύ δύσκολο. Ήρθε ψυχολόγος από τη νοσηλεία και είπε ότι εγώ δεν μπορώ να βγάλω χειμώνα έτσι, άλλο. Εν πάση περιπτώσει είναι πολύ δύσκολο. Δεν είχε βγει και το επίδομά μου, βγήκε μετά από 4,5 χρόνια και είχα πολλαπλά προβλήματα. Και μου είπε για το πρόγραμμα της Διακονίας, για την παρέα στο σπίτι που έρχονται οι κυρίες 1 φορά την εβδομάδα για 2 ώρες και μιλάμε και τέλος πάντων έχεις... Έναν άνθρωπο. Βλέπεις έναν άνθρωπο, γιατί εντάξει, μιλάμε με τους ανθρώπους που γνωρίζουμε στο τηλέφωνο ή στο Viber, ας πούμε, έχουμε και εικόνα, αλλά αυτό είναι ένα flat πράγμα. Ο άνθρωπος δεν είναι ένα flat πράγμα, δεν είναι καρτποστάλ. Ο άνθρωπος έχει τη σωματική του υπόσταση, την άβρα που βγάζει, την ενέργεια που βγάζει, τέλος πάντων. Και ένας άνθρωπος να μπει που εμείς είμαστε εγκλωβισμένοι μέσα,
που κυκλοφορεί στον κόσμο, που θα μπορέσουμε να συζητήσουμε κάτι που συμβαίνει έξω που εμείς δεν το βλέπουμε. Είναι εντελώς διαφορετικά. Και έτσι μπήκε η διακοντία στη ζωή μου. Είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένη με το πρόγραμμα, με τις κυρίες. Είναι όλες εξαιρετικές. Ο καθένας με το χαρακτήρα του, καταρχήν... Κάθε φορά είναι διαφορετικό άτομο, σωστά? Ναι, είναι διαφορετικά άτομα. Έχουν ξαναέρθει άτομα που έχουν έρθει άλλη φορά. Με κάποιες μπορεί οι χαρακτήρες να είναι πιο κοντά, ή τα βιώματα, ή η ηλικία. Έχουμε, ας πούμε, είναι σαν την επαφή, κατευθείαν κολλάς, δηλαδή και στη συζήτηση και αυτά. Είναι πάρα πολύ καλό, ξεφεύγει το μυαλό. Και συν της άλλης, όταν άρχισε αυτό, η Διακονία ενδιαφέρθηκε, πήρε τηλέφωνο, στέλνει φαγητό, το οποίο εγώ δεν ήξερα τι παροχές μπορεί να έχει, μόνη, ενώ σε άλλες δομές και βοήθειες προηγουμένως υπήρχε, και να υπήρχε κάτι δεν σου γινόταν γνωστό. Και το κυριότερο απ' όλα είναι ότι ναι, μένει σαφώς το φαγητό, γιατί μπορεί να μην μπορώ να μαγειρέψω και κάθε μέρα για... Τα καταφέρνω ακόμα σε αυτά. Το σημαντικότερο είναι ότι έχουν συνέπεια στο να σε ενημερώσουν. Θα έρθει το φαγητό, θα έρθει. Δεν θα έρθει το φαγητό, σε ενημερώνουν. Δεν σε αφήνουν ξεκρέμαστο. Και αυτό μπορεί να είναι συνεπής εκείνος προς το πρόγραμμα, αλλά για μας έχει πολύ, πολύ μεγάλη σημασία, γιατί με την εμπειρία μου σε άλλες δομές σε άφηναν ξεκρέμαστο. Και δεν είναι σε αφήνουν ξεκρέμαστο, θα φας ψωμί και τυρί, θα το περάσεις. Είναι όμως αυτό σου δημιουργεί την έννοια της φροντίδας, ότι κάποιος είναι εκεί για σένα. Είναι εκεί για να σε φροντίσει με συνέπεια και Ναι. νοιάζεται Είναι το να σε ενημερώσει. πολύ μεγάλο πράγμα. Ναι. Και επειδή και εγώ σαν άνθρωπος είμαι φροντιστικός, το καταλαβαίνω. Και είναι η ανάγκη όμως η δική μας των ανθρώπων που... Αυτό, το να ακούσεις έναν άνθρωπο να νοιαστεί. Γιατί δυστυχώς όλα τα συστήματα και το ιατρικό και αυτά, παρόλο που θα πρέπει να σε φροντίσει, σε εισαγωγικά, κάνει το αντίθετο. Σου δημιουργεί ενοχές, σε αντιμετωπίζει σαν παιδί να σε βάλει στη γωνία με το χέρι. Καταλαβαίνω. Λοιπόν, οπότε... Άρα, για να λίγο εγκατακλείδη, η Διακονία είναι φροντίδα, συνέπεια. Τι άλλο θα μου βάλετε ως τρίτο? Μας πήγε έξω να πιούμε καφεδάκι. Μας έβγαλε έξω από τους Μας έβγαλε 4 έξω από τους 4 τοίχους, ναι. Και η νοσηλεία μας είχε φέρει σε επαφή ανθρώπους που είμαστε έτσι μόνοι μας με το τηλέφωνο, και με την κυρία Σουζάννα που είσαστε και προηγουμένως γνωριστήκαμε και διαζώσεις, ούτως ή άλλως τηλεφωνιόμασταν. Είναι σημαντικό. Σας δίνει δύναμη. Ναι, γιατί είναι επανένταξη στο κοινωνικό Ακριβώς. σύνολο. Ακριβώς. Εμείς είμαστε απόκληροι. Δεν υπάρχουμε για κανέναν. Δεν υπάρχουμε ούτε και για τους ίδιους τους γιατρούς που μας κουράρουν δεν υπάρχουμε. Τουλάχιστον όμως υπάρχει Διακονία που είναι δίπλα σας και Ναι. δεν αργεί ποτέ να απαντήσει σε αυτό το τηλέφωνο και σε αυτή την κλήση. Γιατί όσο και αν φαίνεται μικρό τώρα στους ανθρώπους που μας ακούνε ίσως, το να απαντήσει κάποιος σε μία κλήση Εννοείται. σου δημιουργεί ασφάλεια. Εννοείται. Δεν είσαι μόνος. Καταρχήν θα πάρει τηλέφωνο, εντάξει, εγώ έχω και το κινητικό πρόβλημα, μπορεί να είμαι στην κουζίνα μέχρι να έρθω εδώ, μια αιωνιότητα και μια μέρα, Αγγελόπουλος. Θα ξαναπάρει. Μπορεί να με προλάβει να μην πάρω εγώ πίσω. Θα ξαναπάρουν τηλέφωνο, γιατί δεν το σήκωσα, μήπως χρειάζομαι κάτι. Είχα αναφέρει ότι έχω, ας πούμε, ιατρικό ραντεβού. Πώς πήγε το ραντεβού σας? Και θέλει αυτό το νιάξιμο. Άμα νοιαστείς για κάτι,
καλύτερο θα το κάνεις, δεν πρόκειται να το κάνεις χειρότερο. Ισχύει. Και η ενσυναίσθηση είναι ένα βασικό βήμα. Σίγουρα. Και σίγουρα η βοήθεια, η διάθεση μάλλον να βοηθήσει κάποιος είναι θέμα καθαρά διάθεσης. Δεν έχει ούτε το οικονομικό από πίσω, δεν έχει τίποτα άλλο. Δηλαδή το να θέλω να βοηθήσω έναν άνθρωπο δεν σημαίνει θέλω να τον βοηθήσω οικονομικά. Ασφαλώς. Και μια καλή κουβέντα να πεις. Ακριβώς. Ας πούμε, τι όμορφα που είναι σήμερα τα μαλλιά σου ή τι ωραία φόρεμα φορά την κυρία Κατερίνα. Ένα απλό, ένα μικρό πράγμα. Δεν είναι κάτι. Ναι, δεν στοιχίζει κάτι. Ο καλός ο λόγος δεν στοιχίζει κάτι. Σίγουρα όχι. Εγώ αυτό που βλέπω, κυρία Κατερίνα, είναι ότι το πριν είχε λίγο ζόρι και τώρα σας βλέπω να χαμογελάτε και να έχετε χιούμορ. Και είμαι πολύ χαρούμενη γι' αυτό. Σαφώς είμαι πάρα πολύ καλύτερα και τον τελευταίο μήνα και οργανικά. Δεν ξέρω αν είναι αναλαμπή, γιατί τα έχει αυτά η σκλήρινση, έχει φέσεις και εξάρσεις. Λοιπόν, κυρία Κατερίνα, θέλω να μου πείτε για ποιο λόγο ένας άνθρωπος να έρθει στην Διακονία να γίνει εθελοντής. Αυτό καταρχήν είναι θέμα κατά πόσον έχει διάθεση να προσφέρει. Και εμένα όταν ήταν μικρός ο γιος μου, ήταν στους προσκόπους και εγώ πήγαινα στις κατασκηνώσεις εθελοντικά το καλοκαίρι και τους μαγείρευα. Να γίνει εθελοντής γιατί είναι άνθρωπος της προσφοράς. Και να γίνει εθελοντής γιατί είμαστε πάρα πολλοί άνθρωποι που είμαστε μόνοι. Ούτως ή άλλως η Ελλάδα είναι χώρα γερόντων, το ξέρουμε αυτό, αλλά και κάποιον να έχει, και η οικογένεια να έχει κάποιος. Έτσι όπως είναι σήμερα οι δουλειές, τα πράγματα, το τρέξιμο, δεν νομίζω ότι εάν δεν μένουν όλοι μαζί, ότι μπορούν να έχουν καθημερινή επαφή με τους γονείς. Εντάξει, ίσως και η δικιά μας η γενιά, επειδή είχε γαλουχηθεί από τους δικούς μας τους γονείς που ήταν κάπως διαφορετικά τα πράγματα, προσέχαμε περισσότερο, ας πούμε, την τρίτη ηλικία. Νομίζω ότι από εδώ και πέρα αυτό εκλείπει. Και το πάρα πολύ καλό είναι με τους εθελοντές ότι βλέπω ότι έρχονται καινούργιες κυρίες και οι περισσότερες είναι κορίτσια. Είναι νέα κορίτσια και είναι πάρα πολύ ωραίο αυτό, γιατί η νέα γενιά σημαίνει ότι μοιάζεται και ότι έχει μια άλλη όψη και μια άλλη οπτική στα πράγματα. Σας ευχαριστώ πολύ, κυρία Κατερίνα. Και εγώ ευχαριστώ. Ναι, Γιαννακάκης Γιώργος λέγομαι, ήμουνα φυσικός, έκανα διάφορες δουλειές εκτός από δημόσιο και κατέληξα να παίρνω μόνο το ΚΕΑ αυτή τη στιγμή. Έχω κάνει τα χαρτιά για να βγάλω τη σύνταξη αυτή των ανασφαλίστων και σας γνώρισα εσάς στην οργάνωση αυτή από την κοινωνική λειτουργό του προγράμματος του Δήμου. Και ευτυχώς κάλυψα το φαγητό που είναι μεγάλη ιστορία, γιατί το επίδομα, όπως ξέρετε, είναι μόνο 220 ευρώ, Οπότε γνωρίσατε τη Διακονία μέσω της κοινωνικής λειτουργού που μας είπατε πριν, σωστά? Ναι. Ωραία. Πείτε μου λίγο πόσο δύσκολα ήταν πριν. Πριν ήταν λίγο δύσκολο, γιατί έπρεπε επειδή εγώ δεν μπορώ να κάνω όλη τη διαδρομή, 2 φορές τη βδομάδα μου έφερναν από μια άλλη εκκλησία κάτι. Αλλά εσείς είστε πιο οργανωμένοι και... Σας κάνει να νιώθετε ασφάλεια αυτό, ενώ από τη στιγμή που έχετε έρθει σε επαφή με τους εθελοντές της Διακονίας, ναι. που Και σας φέρνουν το μάλιστα φαγητό. είναι και πολύ ευγενέστατα τα παιδιά. Θέλω λίγο να μου πείτε επίσης πότε ακριβώς γνωρίσατε τη Διακονία. Νομίζω φέτος το καλοκαίρι, αλλά δεν θυμάμαι η ημερομηνία ακριβώς. Ήταν ακριβώς επειδή διακόπηκε κάθε άλλη βοήθεια, εμφανίστηκε η δικιά σας οργάνωση και έδωσε λύση. Άρα σας δημιούργησε την αίσθηση της ασφάλειας. Σίγουρα. Και το φαγητό είναι μια βασική ανάγκη, πόσο μάλλον... Ακριβώς, γιατί ακόμα και τα προγράμματα αυτά, ξέρεις, κοινωνικά παντοπολία, και αυτά είναι άχρηστα.
στην ουσία. Πόσο δύσκολο είναι να επιβιώσει ένας άνθρωπος με τις συνθήκες αυτές της σημερινής Ελλάδας, εννοώ, και των προβλημάτων? Πάρα πολύ δύσκολο. Εγώ οι περισσότεροι λογαριασμοί είναι διακανονισμοί στο διακανονισμό για να κρατήσω τηλέφωνο και ίντερνετ. Πιστεύετε ότι ο εθελοντισμός είναι κάτι που πρέπει να το κάνουμε όλοι? Εγώ έκανα πάντα στη ζωή μου. Ναι, είναι πολύ βασικό. Είμαστε πίσω σε αυτό όμως. Προσπαθούμε όμως. Ναι, σαν χώρα μιλάω γενικά. Είμαστε λίγο πίσω. Αλλά νομίζω ότι τώρα οι νέες γενιές έχουν άλλη άποψη. Θέλω να μου πείτε για ποιο λόγο να έρθει ένας άνθρωπος στη Διακονία να βοηθήσει εθελοντικά. Τι θα τους λέγατε για να τους παρακινήσετε στο να έρθουνε? Ότι πρώτα απ' όλα υπάρχει ανάγκη. Αυτό θα τους έλεγα. Και αν θέλουν κάτι να κάνουν, δεν είναι ανάγκη να στέλνεις λεφτά. Καλύτερα είναι να προσφέρεις έργο. Το χαμογελό σου, το χρόνο σου. Ναι, σίγουρα, γιατί αν σκεφτείς ότι εγώ μόνο μια γνωστή έχω τώρα, οι περισσότεροι φίλοι χαθήκανε. Άρα η μοναξιά είναι μέσα στο πρόγραμμα, το Πολύ καθημερινό. άσχημο πρόγραμμα. Άρα η Διακονία σας, αν θέλετε, σας έδωσε μια έτσι... Ναι, μια ανακούφιση, Αυτό. ας πούμε, έτσι πιστεύω. Δεν υπάρχει μοναξιά τόσο πολύ σε αυτή την ένταση που υπήρχε πριν, σωστά? Όχι, γιατί νιώθεις ότι κάποιος θα έρθει, νοιάζεται για σένα, θα σου φέρει κάτι να φας. Είναι το φαγητό μια μορφή τρυφερότητας, πιστεύετε? Ναι, είναι μια σχέση. Θα προτιμούσα να φάω με παρέα, αλλά δεν πειράζει. Τουλάχιστον και το φαγητό είναι, όπως είπα πριν, είναι μια μορφή τρυφερότητας που Σίγουρα. δηλώνει ενδιαφέρον και μια αξία. Σαν αγκαλιά, ναι. Άρα από το καλοκαίρι που γνωρίσατε την Διακονία είστε σε μια αγκαλιά. Έτσι πιστεύω. Αυτό βλέπω δηλαδή. Πείτε μου λίγο 3 λέξεις, πώς θα χαρακτηρίζετε τη Διακονία με 3 λέξεις. Δύσκολο, μόνο. Θέλει πολλές λέξεις η Διακονία, αλλά... πολύ, πώς το λένε, απαραίτητη, με σωστό έργο και... τι να πω, και μια ελπίδα για το μέλλον. Σας ευχαριστώ πολύ. Παρακαλώ.